Αγαπητοί φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Η εκπομπή «Η ώρα των δανειοληπτών» για ακόμη μία εβδομάδα πιστή στο ραντεβού. Μια εκπομπή για όλους εσάς τους χιλιάδες Έλληνες δανειολήπτες όπου της ελληνικής επικράτειας και όχι μόνο, μια και χιλιάδες Έλληνες όλα αυτά τα χρόνια της οικονομικής κρίσης έχουν φύγει από τη χώρα. Δυστυχώς όμως οι τράπεζες, τα funds και οι εισπρακτικές καταδιώκουν τους Έλληνες όπου της γης έχουν βρεθεί. Τις τελευταίες μέρες, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, έχουμε δεχτεί τηλέφωνα από το εξωτερικό, από την Αυστραλία, από την Αμερική, από τον Καναδά, άνθρωποι οι οποίοι έχουν φύγει από τη χώρα, μια και τα μνημόνια και οι τράπεζες έχουν διώξει ένα πολύ μεγάλο μέρος του ελληνικού λαού στο εξωτερικό, αναζητώντας μια καλύτερη τύχη και μια καλύτερη ζωή. Ευτυχώς που σήμερα η τεχνολογία τους δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνούν με την πατρίδα πολύ πιο εύκολα και πάρα πολλοί εξ αυτών, γνωρίζοντας και βλέποντας ποιοι είναι σοβαροί, υπεύθυνοι και μπορούν να κάνουν πραγματικά δουλειά, μας καλούν καθημερινώς. Βέβαια υπάρχει δυσκολία βέβαια των τηλεφώνων και της ώρας, μια και υπάρχει διαφορά της ώρας στην Ελλάδα με την Αυστραλία και την Αμερική. Παρόλα τα αυτά εμείς είμαστε επιποδός για να βοηθήσουμε και να συνδράμουμε προκειμένου όλοι αυτοί οι Έλληνες να ανταπεξέλθουν απέναντι στις υποχρεώσεις που αφήσανε πίσω τους και πολλοί εξ αυτών αφήσανε και τις οικογένειάς τους. Δυστυχώς όλο αυτό το τραπεζικό παιχνίδι που παίζεται εις βάρος της χώρας μας, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, έχει πολλές προεκτάσεις και δεν έχει μόνο οικονομικές, έχει κοινωνικές, έχει οικογενειακές. Ζούμε και ακούμε καθημερινώς οικογενειακά δράματα, τα οποία βέβαια σε πολλές εκ των περιπτώσεων οδηγούν όλα αυτά τα οποία ακούμε καθημερινώς στην εγκληματικότητα, στη βία, στις γυναικοκτονίες και όλα αυτά είναι αποτέλεσμα αυτού του εγκλήματος που διατελείται στη χώρα μας και προσπαθούμε εμείς με τιτάνιο αγώνα καθημερινό να διαφυλάξουμε και να σώσουμε τις οικογένειες και τους Έλληνες πολίτες. Ένα τεράστιο ζήτημα το οποίο λίγο πολύ το βιώνει ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας είναι η ακρίβεια. Μία ακρίβεια στην οποία βέβαια ακούσαμε ούκο λίγες κυβερνητικές και όχι μόνο εξαγγελίες για την πάταξη της ακρίβειας και του πληθωρισμού. Παρόλα τα αυτά όμως συμβαίνει το ακριβώς ανάποδο. Και συμβαίνει το ακριβώς ανάποδο γιατί πολύ απλά το θέμα της αύξησης των τιμών δεν άπτεται μόνο της κυβερνητικής πολιτικής, αλλά άπτεται και της νομισματικής πολιτικής της Κεντρικής Τράπεζας. Μιας Κεντρικής Τράπεζας η οποία έχει γίνει το εργαλείο της εκποίησης και της αρπαγής της περιουσίας του ελληνικού λαού. Όλα αυτά βέβαια τα οποία τα έχουμε πει και τα έχουμε τονίσει ούκο λίγες φορές, όμως αυτό το έργο το οποίο ζούμε και βιώνουμε όλοι μας ως ελληνική κοινωνία θα πρέπει σε κάθε εκπομπή να το στυλιτεύουμε, σε κάθε εκπομπή να το αναδεικνύουμε, γιατί πολύ απλά υπάρχει ένας συγκεκριμένος κύριος ο οποίος αυτή τη στιγμή ως επικεφαλής της Τραπέζης της Ελλάδος διατελεί εγκληματικές νομισματικές πολιτικές. Για να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι θα σας δείξω δύο δημοσιεύματα των τελευταίων ημερών με επίσημα έγγραφα, το ένα από την Ελστάτ, την Ελληνική Στατιστική Αρχή, που μας ανακοίνωσε την αύξηση του πληθωρισμού. Ας δούμε και την πρώτη κάρτα για το μήνα Δεκέμβριο, στον οποίο ούτε λίγο ούτε πολύ μας είπε ότι τον Δεκέμβριο ο πληθωρισμός αυξήθηκε στο 2,9% και βέβαια θα μου πει κάποιος και πώς να μην συμβεί αυτό, γιατί καθημερινώς ακούει στις τηλεοράσεις ότι φταίει η διεθνής οικονομική κρίση, φταίει ο πόλεμος στην Ουκρανία, φταίει ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή, φταίνει οι εξωγήινοι που ανακαλύφθηκαν το τελευταίο διάστημα. Ακούσαμε ούκο λίγες δικαιολογίες και αιτιάσεις για την αύξηση του πληθωρισμού και βέβαια αυτό που δεν λένε στον κόσμο είναι ότι οι τιμές των αγαθών τα οποία είναι προς διάθεση και προς κατανάλωση και προς χρήση ως ένα μεγάλο βαθμό παίζει ρόλο το συνολικό κυκλοφορούν χρήμα. Η νομισματική πολιτική που ασκεί μια κεντρική τράπεζα είναι βασικός και ουσιαστικός παράγων για την διαμόρφωση των τιμών σε μια οικονομία. Άλλωστε, αν ανατρέξει κάποιος στο καταστατικό της Τραπέζης της Ελλάδος, θα δει ότι στο άρθρο 4 του καταστατικού λέει ότι η βασική και θεμελιώδης λειτουργία μιας κεντρικής τράπεζας
είναι η σταθερότητα των τιμών. Για να επιτευχθεί λοιπόν η σταθερότητα των τιμών, πρέπει ο πληθωρισμός να είναι πλησίον και κάτω του 2%. Όμως, εδώ λοιπόν είναι το μεγάλο στοίχημα, στο οποίο κάποιοι δυστυχώς, και το λέω κάποιοι, δεν το εννοώ μόνο σε επίπεδο πολιτικής, αλλά δευτερευόντως και ίσως και πιο ουσιαστικά από όλους αυτούς τους περιβόητους οικονομολόγους που παρελάζουν στα τηλεοπτικά μέσα, που διδάσκουν υποτίθεται καλά οικονομικά στα πανεπιστήμια και δεν έχουν δει ή δεν έχουν εντοπίσει το τεράστιο έγκλημα το οποίο έχει να κάνει με την αναστολή δημιουργίας χρήματος εκ μέρους της Τραπέζης της Ελλάδος. Και βέβαια όλα αυτά γίνονται κατόπιν εντολών του Διευθυντηρίου των Βρυξελών. Και γίνεται κατόπιν εντολών του Διευθυντηρίου γιατί πολύ απλά μία Ευρώπη έχει παραδοθεί στα τραπεζικά καρτέλ που έναν και μόνο σκοπό έχουν. Την αρπαγή της περιουσίας όχι μόνο του ελληνικού λαού αλλά ολόκληρου του ευρωπαϊκού λαού, και η Ελλάδα είναι το μεγάλο του πείραμα. Είναι το μεγάλο του πείραμα γιατί πολύ απλά αποφάσισαν οι κύριοι να γίνουν τα μεγάλα αφεντικά. Ας δούμε λοιπόν, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, έναν πίνακα με στοιχεία της Τραπέζης Ελλάδος, τα οποία τα δημοσίευσε προ λίγων ημερών. Είναι το σύνολο των δανείων που έχουν χορηγηθεί στην ελληνική οικονομία, το οποίο το βλέπετε σαν γράφημα. Η κόκκινη γραμμή είναι το σύνολο των δανείων που έχουν δοθεί από το 2002 μέχρι και τα τέλη του 2009 και αρχές του 2010. Όταν λέμε, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, κυκλοφορούν χρήμα σε μια οικονομία, μια και πολλοί δεν γνωρίζετε, γιατί πολύ απλά κανένας δεν το λέει, ότι το όποιο χρήμα υπάρχει σε μια οικονομία είναι προϊόν δανείων και μόνον, δεν είναι ούτε προϊόν δουλειάς, ούτε προϊόν λαμογιάς, ούτε προϊόν εργατικότητας, ούτε προϊόν μεταρρυθμίσεων, ούτε προϊόν το να ανοίξουμε και Σαββατοκύριακα, ούτε προϊόν εξυπνάδας και ευφυΐας. Το χρήμα λοιπόν που υπάρχει σε μια οικονομία είναι αποκλειστικής αρμοδιότητας της Τραπέζης Ελλάδος, η οποία δημιουργεί χρήμα είτε ηλεκτρονικό είτε παραστατικό με τη φυσική του μορφή μόνο μέσω χορηγήσεων δανείων. Όμως, εδώ είναι το μεγάλο έγκλημα. Για τις αμοιβές των εμπορικών τραπεζών, η αμοιβή μιας εμπορικής τράπεζας δεν είναι τίποτα άλλο από το επιτόκιο το οποίο επιβάλλει σε μια δανειακή σύμβαση. Είναι η περιβόητη τόκη των οποίων εισπράττουν οι τράπεζες. Αν όμως για τον α ή β λόγο η κεντρική τράπεζα δεν δημιουργεί πρόσθετο χρήμα για την εξυπηρέτηση των τόκων, όλοι εμείς, επιχειρήσεις και νοικοκυριά, πού θα βρούμε το χρήμα προκειμένου να εξυπηρετηθούν οι υποχρεώσεις μας οι δανειακές έναντι των εμπορικών τραπεζών? Προφανώς και δεν θα υπάρχει. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο συμβαίνει στην παγκόσμια οικονομία, και δεν είναι κάτι καινούριο, δεν ανακαλύψαμε τώρα τον τροχό, αυτά έχουν συμφωνηθεί από τη δεκαετία του 80. Ο μηχανισμός εξυπηρέτησης των τόκων του ιδιωτικού χρέους δεν είναι τίποτα άλλο αλλά μια τραπεζική εργασία που παρεμβαίνει το κράτος μέσα από τις δημόσιες δαπάνες. Στην Ελλάδα λοιπόν, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, εδώ και 15 χρόνια διατελείται ένα τεράστιο έγκλημα, το οποίο δυστυχώς κανείς δεν το αναδεικνύει και δεν το επισημαίνει. Πρώτον, αναστολή νέων πρόσθετων χορηγήσεων δανείων. Εάν για παραδείγματος χάρη αύριο το πρωί με έναν μαγικό τρόπο εξυπηρετηθούν όλα τα δάνεια, ποια θα είναι η ρευστότητα στο τραπεζικό σύστημα? 0. Ποια θα είναι η ρευστότητα στην οικονομία? 0. Γιατί πολύ απλά ό,τι χρήμα υπάρχει στην οικονομία είναι προϊόν δανείων και μόνον. Θα μου πει κάποιος, μα καλά κύριε Λελιάτσο, είναι αυτά που λέτε, εγώ έχω 100.000 ευρώ καταθέσει στην τράπεζα και δεν χρωστάω σε κανέναν. Ναι αγαπητέ μου, έχεις απόλυτο δίκιο και αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά να ξέρεις ότι τα 100.000 που εσύ στο λογαριασμό σου τα έχεις ως κατάθεση είναι γιατί κάποιοι άλλοι χορηγήθηκαν δάνεια σε αυτούς, είτε η αγορά ακινήτου, αγορά αυτοκινήτου, αγορά καταναλωτικών προϊόντων, και μέσα από το κύκλωμα της οικονομίας εσύ έχεις κατάθεση. Αλλά αυτό το προϊόν της κατάθεσης είναι αποτέλεσμα μιας χορήγησης δανείου. Τι κάναν λοιπόν οι τράπεζες στην Ελλάδα, προεξάρχοντες της Τραπέζης Ελλάδος? Από το 2010 και εντεύθεν που έπιασε το πικ, όπως λέμε,
στα 275 δισεκατομμύρια που ήταν το σύνολο των χορηγηθέντων δανείων, από εκείνη την ημέρα και εντεύθεν, με έναν μαγικό τρόπο, μάλλον χαλάσαν τα εκτυπωτήρια της Τραπέζης Ελλάδος ή οι υπολογιστές τους, αποφάσισε η Τράπεζα της Ελλάδος να εγκληματίσει εις βάρος του ελληνικού λαού, εγκληματώντας και λέγοντας τι, σταματάμε να χορηγούμε δάνεια. Παρόλα τα αυτά λοιπόν, οι τράπεζες συνέχιζαν να εισπράττουν χρήματα μέσω των ήδη υπαρχόντων δανείων, στα οποία βέβαια αυτό το χρήμα το οποίο εισπράτταν οι εμπορικές τράπεζες αφαιρούνταν από το κύκλωμα της οικονομίας. Όσο λοιπόν οι τράπεζες λειτουργούσαν σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες, το ποσοστό των μη εξυπηρετούμενων δανείων ήταν από τα χαμηλότερα στην Ευρώπη. Μόλις λοιπόν σταμάτησε η Τράπεζα της Ελλάδος και εγκλημάτισε εις βάρος του ελληνικού λαού, αυξήθηκε ραγδαίως αυτός ο δείκτης. Αν δείτε την θαλασσή γραμμή, είναι η μόνη που ανεβαίνει προς τα πάνω, δείχνει το ποσοστό επί των δανείων, μάλλον το ποσό των δανείων που ήταν πλέον μη εξυπηρετούμενα. Όλους τυχαίως, πότε σταμάτησαν αυτά τα δάνεια να εξυπηρετούνται? Όταν η Τράπεζα της Ελλάδος εγκλημάτισε εις βάρος του ελληνικού λαού και αφαιρώντας συνεχώς ρευστότητα, ήταν μοιραία κατάληξη όλα τα δάνεια να κοκκινήσουν. Και κοκκινήσαν για έναν πολύ απλό λόγο. Γιατί μέσα από τη διαδικασία της διαχείρισης των μη εξυπηρετούμενων δανείων είχαν έναν και μόνο σκοπό, να αρπάξουν την περιουσία του ελληνικού λαού. Και όλοι αυτοί λοιπόν που διαχειρίζονταν τις τύχες μας σε επίπεδο πολιτικής, οικονομικής θεωρίας, οικονομικής επιστήμης, σιωπούν ή συνενούν η θελημένα ή άθυλα σε αυτό το έγκλημα. Λοιπόν εμείς δεν θα τους κάνουμε τη χάρη. Οφείλουμε λοιπόν να ενημερώσουμε το ελληνικό λαό για το τεράστιο έγκλημα που διατελείται στη χώρα μας μέσα από αυτήν την αρπαγή ρευστότητας του κυκλώματος της οικονομίας. Σήμερα που συζητάμε, από τα 275 δισεκατομμύρια που ήταν το υπόλοιπο χορηγήσεων δανείων, έχουν μείνει μόνο 149. Άρα μιλάμε για 126 δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία έχουν αφαιρεθεί από το κύκλωμα της οικονομίας, από τη ρευστότητα της οικονομίας. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, ότι οι τράπεζες δεν διατελούν πλέον αυτόν τον ρόλο τον οποίο οφείλαν να κάνουν. Δηλαδή τι? Να χορηγούν τα δάνεια. Θα μου πει κάποιος, μα καλά, τι μας λέτε κύριε Λελιάτσου? Πρέπει λοιπόν συνεχώς οι τράπεζες να χορηγούν δάνεια? Δεν θα πρωτοτυπήσουν, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, στην Ελλάδα. Να σκεφτείτε ότι το ιδιωτικό χρέος σε όλες τις αναπτυγμένες οικονομίες συνεχώς αυξάνει. Και αυτό θα μου πει κάποιος, είναι καλό? Βεβαίως. Γιατί αναπτύσσεται η οικονομία σε παγκόσμιο επίπεδο. Και ως πότε? Μέχρι Δευτέρας παρουσίας. Άρα λοιπόν ο μηχανισμός δημιουργίας χρήματος, δημοσίου και ιδιωτικού χρέους, θα αυξάνει διαρκώς και αενάως, δίχως να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Στην Ελλάδα βέβαια μας παρουσίασαν ένα δημόσιο χρέος το οποίο δεν υφίσταται, γιατί ήταν χρέος προς την δική μας κεντρική τράπεζα. Παράλληλα εγκλημάτισαν με την αναστολή δημιουργίας χρήματος και αφαιρώντας τη ρευστότητα και δημιουργήσαν όλες αυτές τις συνθήκες που είχαν ως σκοπό την αρπαγή της περιουσίας του ελληνικού λαού. Αυτά δεν είναι στοιχεία δικά μας, δεν είναι δείκτες οι οποίοι εμείς τους φτιάξαμε, είναι στοιχεία τα οποία δημοσιεύει η Τράπεζα της Ελλάδος. Είναι στοιχεία που αποδεικνύουν το έγκλημα. Το ερώτημα είναι ποιος τους κοιτάει αυτούς τους δείκτες, ποιος τους αναλύει, ποιος τους επισημαίνει, ποιος τους ερμηνεύει και ποιος δίνει έτοιμη πληροφόρηση σε όλους εσάς για να καταλάβετε ποιο είναι το έγκλημα που διατηρείται στη χώρα. Ξέρετε, το εύκολο ήταν κάποιος να πει, και όπως το λένε πάρα πολλοί, όταν τα έπαιρνες τα δάνεια ήταν καλά, καλά σε κάνουν και σου παίρνουν τα σπίτια. Αυτό θα πούν οι περισσότεροι. Και βέβαια, αυτό που θα απαντήσουμε εμείς είναι ότι τα δάνεια τα οποία σήμερα έχουν δοθεί στην ελληνική οικονομία δεν εξυπηρετούνται, γιατί πολύ απλά δεν λειτουργεί το τραπεζικό σύστημα σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες. Υπερχρεώσανε το ελληνικό δημόσιο ανακεφαλαιοποιώντας τις τράπεζες, δίνοντάς τους δισεκατομμύρια ευρώ, υποτίθεται για να χρηματοδοτήσουν την ελληνική οικονομία, και τα νούμερα αποδεικνύουν ότι αυτά τα λεφτά τα οποία πήραν οι τράπεζες όχι μόνο δεν χρηματοδοτούν την ελληνική οικονομία, τα νούμερα αποδεικνύουν ότι συνεχώς το υπόλοιπο δανείων βαίνει συνεχώς μειούμενο. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε πού το πάνε οι κύριοι αυτοί. Ξέρουμε τους στόχους τους. Αυτό το ποσό που σήμερα είναι 149 δις θα το κατεβάσουν στα 120 δις μέσα στα επόμενα χρόνια. Που σημαίνει ότι
το συνολικό κυκλοφορούν χρήμα στην οικονομία μας θα είναι συνεχώς λιγότερο. Με αποτέλεσμα τι? Να αναγκάζεσαι να κάνεις και δεύτερη δουλειά, να αναγκάζεσαι να κάνεις και τρίτη δουλειά, να αναγκάζεσαι να κάνεις ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς, προκειμένου να μπορείς να εξυπηρετήσεις τις υποχρεώσεις σου, προκειμένου να επιβιώσεις εσύ και η οικογένειά σου. Και θα μου πει κάποιος, τι σημαίνει συνεχώς μείωση των ρευστών που υπάρχουν στην οικονομία? Απότομη και κάθετη πτώση των τιμών. Η βασική θεμελιώδης λειτουργία του τραπεζικού συστήματος με τον τρόπο τον οποίο σήμερα εφαρμόζουν είναι ότι δημιουργούν απότομη και κάθετη πτώση τιμών. Πράγμα το οποίο έζησε η ελληνική οικονομία τα προηγούμενα χρόνια με αποπληθωρισμό της τάξης του 5 και 6% που είναι μια συνθήκη χειρότερη από αυτή που ζούμε σήμερα, και η όποια διόρθωση γίνονταν με έναν πάρα πολύ εύκολο τρόπο. Δηλαδή τι γινότανε? Έρχονταν οι Τροικανοί και επιβάλλανε καινούργια μνημόνια, πρόσθετη φορολογία στο σύστημα της οικονομίας, αύξηση του ΦΠΑ, αύξηση της φορολογίας, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να διατηρούνται οι τιμές. Γιατί αν δεν διατηρούνταν οι τιμές, τι θα συνέβαινε στη χώρα? Θα γινόταν χάος. Θα οδηγούμασταν σε συνθήκες που θα έτρωγε ένας στις άρκες του αλουνού, όπως γίνανε σε περιόδους όπως στη Βενεζουέλα, που ένας κεντρικός τραπεζίτης που διορίστηκε από την κυβέρνηση δεν ήξερε που πάνε τα τέσσερα και δημιούργησε συνθήκες τέτοιες που κάποιοι τρώγανε ακόμα και πεδαργούς. Αυτή λοιπόν η συνθήκη η οποία εφαρμόζεται στην Ελλάδα μέσα από τη λειτουργία του τραπεζικού συστήματος, ξέρουν οι κύριοι αυτοί τι ακριβώς κάνουν. Και όσοι νομίζουν ότι αυτή η κυβέρνηση ή η επόμενη θα λύσει το πρόβλημα της ακρίβειας, πλάνιν ικτράν. Εάν δεν υπήρχαν τα καρτέλ, αν δεν υπήρχαν τα συμφέροντα της ενέργειας, των σούπερ μάρκετ και όλων αυτών των οποίων ακούμε σήμερα, που γίνονται κατ' εντολήν και με τις ευλογίες της εκάστοτε κυβέρνησης, που λιμοκτονεί ο ελληνικός λαός, με αυτή τη συνθήκη που βλέπετε στις οθόνες σας, με αυτή την εγκληματική νομισματική πολιτική που εξελίσσεται, θα είχαμε ραγδαία και απότομη πτώση των τιμών, με καταστροφικές συνέπειες για την οικονομία. Άρα λοιπόν η διατήρηση του πληθωρισμού, έστω και σε αυτά τα επίπεδα τα οποία είδατε πριν από λίγο με στοιχεία της Ελστάτ, γίνονται με συνειδητή επιλογή όλων αυτών των κυρίων που διαχειρίζονται τις τύχες και της οικονομίας και της πολιτικής. Εμείς λοιπόν, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, θα τους βάλουμε φρένο, και τους βάζουμε φρένο κάθε μέρα δίνοντας μάχες είτε στις αίθουσες των δικαστηρίων είτε σε διμερείς διαπραγματεύσεις. Ο καθήλυν αρμόδιος για αυτές τις διαπραγματεύσεις δεν είναι άλλος η κυρία μεχλωμένη Ελένη Μπάχλα και οι συνεργάτες της, η Μαριλένα Τσαροδάρη. Δύο εκλεκτές κυρίες, μάχημες, οι οποίες καθημερινώς, θα έλεγα, φτάσαμε πλέον να δουλεύουμε πέραν του κοινού 8ωρο προκειμένου να βοηθήσουμε όλον αυτόν τον κόσμο που προστρέχει σε εμάς. Καλησπέρα κυρίες μου. Καλησπέρα. Μελίνα, ο λόγος σε σένα για αυτήν τη μάχη την οποία την δίνεις καθημερινώς με πάρα πολύ μεγάλες επιτυχίες. Προσφάτως ακούσαμε και από μια εταιρεία διαχείρισης να μεταφέρει σε τρίτους ότι σε τρέμουν πλέον, και αναρωτιέμαι τι είναι αυτό που τρέμουν τόσο πολύ, Μελίνα, σε σένα. Ίσως γιατί έχουμε όλα αυτά τα εργαλεία που μπορούμε να τους πιέσουμε για να επιτύχουμε το μέγιστο αποτέλεσμα για όλους αυτούς τους ανθρώπους. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι τόσα χρόνια σίγουρα γνωρίζουν και την πορεία του κάθε επαγγελματία. Προφανώς. Και τον τρόπο διαχείριση των υποθέσεων. Εντάξει, δεν θεωρώ ότι τρέμουνε κάποιον, αλλά σίγουρα μας ακούνε με βάση πάντα και λόγω των δικαστικών αποφάσεων που υπάρχουν και τα πατήματα τα οποία έχουμε. Δεν είναι κάτι που εμείς επικαλούμαστε χωρίς να υπάρχουν αντίστοιχα κάποιες δικαστικές αποφάσεις. Στηριζόμαστε εξωδικαστικά πάντα πάνω στα πλαίσια τα οποία ισχύουν και πάντα σεβόμαστε βέβαια και την αντίθετη πλευρά και τον κώδικα δεοντολογίας τον οποίο υπάρχει, προσπαθώντας πάντα να βρούμε μια λύση που να εξυπηρετεί και τις δύο πλευρές, χωρίς όμως να πλήττονται τα συμφέροντα των δανειοληπτών μας. Έτσι ακριβώς. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία για τον κόσμο που μας ακούει είναι γιατί σαν και εμάς μπορεί να υπάρχουν πολλοί που βγαίνουν και λένε διάφορα, ελάτε να ρυθμίσετε, να κουρέψουμε, να δείξουμε, να μπήξουμε, αλλά κανένας δεν βγήκε δημόσια να δείξει τις επιτυχίες. Είμαστε μόνοι αυτή τη στιγμή σε όλο το τηλεοπτικό πεδίο που δείχνουμε με αποδείξεις αδιάσυστες τις επιτυχίες που έχουμε πετύχει ως Σωματείο Δανειοληπτών Νέμεσης.
Δεν υπάρχει κανείς άλλος που να έχει πετύχει τέτοιες μεγάλες διευθετήσεις και μεγάλα κουρέματα δανείων. Ας δούμε την πρώτη κάρτα και να τα δούμε στην πορεία. Λοιπόν, πρώτον και σημαντικότερον, αυτό που έχει πολύ μεγάλη αξία είναι ότι η διαπραγμάτευση, η διαμεσολάβηση και η διμερής σε επικοινωνία και σχέση με τις εταιρείες αυτές επιτυγχάνεται αυτό το οποίο εμείς επιδιώκουμε για τα μέλη μας. Έτσι. Ακριβώς. Τώρα στις αρχές του χρόνου, μια πρώτη περίπτωση που είχαμε με μεγάλη επικινδυνότητα λόγω πληστηριασμού 8 Ιανουαρίου, απευθυνθήκαν οι άνθρωποι από Σαμοθράκη, από την Ακριτική Ελλάδα κιόλας, που έχει πολύ μεγαλύτερη αξία. Οι οποίοι ούτε παρακολουθούν τηλεοράσεις, ούτε γενικά ενημερώνονται, κτηνοτρόφοι, είχαν να αντιμετωπίσουν τον συγκεκριμένο πληστηριασμό. Από Εθνική Τράπεζα είχαν πάρει ένα δάνειο για το ακίνητο το οποίο διαμένανε, με αρχικό ποσό χορήγησης 70.000 ευρώ, αν και πληρώνανε με διάφορες ρυθμίσεις που κάναν κατά περιόδους. Οι οφειλοί εξακολουθούσαν να είναι υπέρογγοι, κοντά στα 80.000, που είχαν την απορία πώς θα μπορέσουν ποτέ να αποπληρώσουν, γιατί βλέπαν ότι ενώ πληρώνανε ποτέ δεν έπεφτε, απέναντίας τόσα χρόνια μεγάλωνε κιόλας η οφειλή. Να δούμε λιγάκι την επόμενη κάρτα. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν ήρθαν αντιμετωπίσει και με πρόγραμμα πληστηριασμού από την εταιρεία διαχείρισης του Value, η οποία εκπροσωπούσε την αλλοδαπή εταιρεία Frontier, που είχε μεταβιβαστεί το δάνειο από Εθνική. Προσπαθούσαν να δουν, να συνεννοηθούν, και ο δικηγόρος που είχαν αναθέσει από Αλεξανδρούπολη την υπόθεση, προκειμένου να επικοινωνήσει με την του Value για να βρουν κάποια λύση, κάποια ρύθμιση. Κάτι το οποίο δεν είχε γίνει, δεν ήταν εφικτό. Ζητούσε η του Value πάρα πολλά χρήματα σε σχέση για να ρυθμίσει το δάνειο οφειλής, κοντά στα 85.000, 25.000 προκαταβολή ενόψει του πληστηριασμού που υπήρχε. Συνήθως αυτές οι εταιρείες ζητάνε κοντά στο 30% σαν προκαταβολή βάσει τις οφειλές που βλέπουν. Οπότε ήταν αδύνατο να μπορέσουν να ανταποκριθούν. Εδώ είναι να επισημάνω η αλληλογραφία που στείλαμε. Η αλληλογραφία που στείλαμε, μας απευθυνθήκανε 3 του μήνα στην κυριολεξία στο παραπέντε, γιατί αν αναλογιστούμε ότι 6 του μήνα ήταν το φώτον, οπότε δεν υπήρχε η δυνατότητα καμίας επικοινωνίας με κανέναν, οπότε είχαμε μόνο 7 του μήνα, ουσιαστικά για να διαπραγματευτούμε με την του Value και να βρούμε κάποια λύση τελευταία στιγμή. Αυτό που προλάβαμε εμείς να δούμε όταν μας καλέσανε οι άνθρωποι μέσα στο πανικό ότι χάνουν το σπίτι, γιατί ήδη η Εθνική Τράπεζα είχε δώσει προσφορά για το ακίνητο. Ένα ακίνητο το οποίο στη Σαμοθράκη, που φαινόταν και από τις φωτογραφίες, στη μέση του πουθενά, και όμως η Εθνική Τράπεζα ήταν διατεθειμένη. Ναι, η κοινωνική πολιτική που κάνει στις άγονες γραμμές της χώρας. Η Εθνική Τράπεζα ήταν εκείνη η οποία είχε δώσει και προσφορά, όπως μάθαμε από το συμβολιογράφο. Το έπαιρνε η ίδια η τράπεζα δηλαδή. Το έβγαζε η του Value για λογαριασμό της αλλοδαπής εταιρείας που αγόρασε το δάνειο και θα χρηματοδοτούσε για το ακίνητο η ίδια η Εθνική Τράπεζα. Μάλιστα. Λοιπόν, 4,5 ώρα το απόγευμα της Παρασκευής στείλαμε εξουσιοδότηση στην του Value προκειμένου να μπορούμε να εκπροσωπήσουμε την εντολέα μας. Ζητήσαμε να γίνει επίσπευση λόγω του κατεπήγοντος που είχαμε του πληστηριασμού. Ευτυχώς, θα το ξαναπώ και σε αυτή την εκπομπή, η του Value ανταποκρίνεται ακόμα και τελευταία στιγμή, προσπαθώντας να δώσει και εκείνη τη δυνατότητα να βρεθεί κάποια λύση. Τα θετικά να τα λέμε πάντα. Το θετικό θα τα λέμε πάντα, όπως λέμε και τα αρνητικά πάντα. Έτσι, ακριβώς. Μας δώσαν κατευθείαν έγκριση προκειμένου να δούμε για την υπόθεση και την Τρίτη το πρωί έχουμε ήδη συνεννοηθεί προκειμένου να καταβληθεί ποσό για την αναστολή του πληστηριασμού. Μας ζητήσαν φυσικά και εμάς, γιατί δεν έχουμε κανένα μαγικό ραβδάκι να αλλάζουμε τα ποσά, μας ζητήσαν και εμάς το ίδιο ποσό, 25.000, όπως ζητήσαν και στο δικηγόρο. Είδαμε όμως στο απόσπασμα από την κατασχετήρια έκθεση, γιατί ούτε φάκελο δεν είχαμε στο γραφείο εκτός από την εξουδότηση, ότι το ποσό το οποίο επιβλήθηκε η κατάσχεση ήταν ποσό 8.000 ευρώ. Κάτι που φαίνεται, το έχουμε βάλει και σε κόκκινο πλαίσιο, το οποίο για μας ήταν πάρα πολύ σημαντικό, γνωρίζοντας ότι αν καταβληθεί το ποσό των 8.000 ευρώ, σίγουρα η εταιρεία θα έπρεπε να αναστείλει τον πληστηριασμό, γιατί θα εξοφλούσαμε το ποσό το οποίο είχε επιβληθεί η κατάσχεση. Μπορεί το συνολικό ποσό της οφειλής να φαινόταν 80-85.000, όμως το ποσό για το οποίο είχε επιβληθεί η κατάσχεση ήταν 8.000 ευρώ. Άκουσον. Οι άνθρωποι πάθανε σοκ όταν τους είπα ότι ουσιαστικά χάνουν το σπίτι τους, όχι 85, για 8.000 ευρώ.
Θέλει ιδιαίτερη προσοχή και ήμασταν και τυχεροί, γιατί όταν έρχεται κάποιος χωρίς καν φάκελο και να βλέπουμε εμείς τα μόνα στοιχεία. Ό,τι βλέπουμε στο e-auction. Από το e-auction δηλαδή. Που δεν το έδωσε δικηγόρος του να τον πήρε, φίλε, θα χάσει το σπίτι για 8.000. Ναι, και μόλις το είδα την Παρασκευή, το πρώτο πράγμα που τους είπα, 8.000 ευρώ. Είναι δυνατόν να είναι διαθέσιμα την Τρίτη, το αργότερο, μέχρι και πριν λίγο τον πληστηριασμό την Τετάρτη να καταβληθούν για να αναστείλουμε τον πληστηριασμό? Οι άνθρωποι εννοείται το Σαββατοκύριακο μαζέψαν τα χρήματα, ήταν έτοιμοι, το αιτηθήκαμε κι εμείς στην Ντουβάλη να πληρωθεί η κατάσχεση από τη στιγμή που δεν μπορούσαμε να φτάσουμε για ρύθμιση στα 25.000 ευρώ της προκαταβολής που ζητούσανε. Μας υποδείξανε και λογαριασμό. Να δούμε λιγάκι και την επόμενη καρτέλα. Στις 8 του μήνα λοιπόν τέθηκε σε αναστολή ο πληστηριασμός. Οπότε τώρα, επειδή παραμένει φυσικά η οφειλή, έχουμε το χρονικό διάστημα μπροστά μας. Να αντιστρέψουμε, όλη αυτή την κατάσταση, προκειμένου να διευθετήσουμε με όρους που να μπορούν να αποπληρώσουν κιόλας οι άνθρωποι, και γλιτώσαμε το χειρότερο αυτή τη στιγμή από το να κυνηγάμε την ουρά μας μετά με ανακοπή κατακυρωτικής. Δυστυχώς, και συγγνώμη που σε διακόπτω, το τελευταίο διάστημα βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι κυριολεκτικά έρχονται στο παραένα. Όταν μου έρχεσαι Δευτέρα και μου λες Τετάρτη έχω πληστηριασμό, αντιλαμβάνεσαι ότι ο δικός μας ο ρόλος γίνεται πάρα πολύ δύσκολος. Γι' αυτό έχετε οφειλές στις τράπεζες. Μην τις αφήνετε. Μην ακούτε διάφορα παπαγαλάκια που βγαίνουν στο διαδίκτυο οπουδήποτε αλλού. Μην τους πληρώνετε, μην κάνετε τίποτα. Όλα είναι παράνομα. Όλα οι τράπεζες τα έχουν πάρει. Και δεν χρειάζεται να τους κάνετε και τίποτα. Αυτοί οι περισσότεροι είναι του ίδιου του συστήματος που σας παραπλανούν, σας κοιμίζουν, σας οδηγούν με μαθηματική ακρίβεια να χάσει περιουσίες. Καθημερινώς ακούμε ανθρώπους που ακούγαν τον τάδε εθνοσωτήρα στο διαδίκτυο, τον τάδε πατριώτη στην τηλεόραση, τον τάδε ψεκασμένο και εγώ δεν ξέρω τι, και φτάσανε μια μέρα πρώτου πληστηριασμού και λένε τελευταία μας ζαριά είναι αυτή, να δούμε τι θα κάνουν αυτοί οι κύριοι στην Έμεσης. Δεν γίνεται έτσι, παιδιά. Μην τα αφήνετε. Μην τα αφήνετε τελευταία στιγμή, γιατί και η δικιά μας δουλειά πλέον γίνεται πολύ πιο δύσκολη. Όμως, παρά τα αυτά, ακόμα και τελευταία στιγμή, και ένα πολύ μεγάλο μπράβο και στους ίδιους ανθρώπους που δεν το βάλανε κάτω, στη μέση του πουθενά αυτό το σπίτι, σε ένα νησί το οποίο 2.000 κατοίκους. Ναι, εντάξει, δεν έχουν τις ίδιες δυνατότητες που έχουν αυτοί που μένουν σε μεγάλες πόλεις, όπως Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Βόλο. Καταφέρανε, ρωτήσανε, η αδερφή τους διαμένει στην Αλεξανδρούπολη, με μέλος του σωματείου μας που ξέρει με αντίστοιχη περίπτωση που είχαμε αναστείλει βέβαια δικαστικά. Και αυτή της ενημέρωση βασικά. Ακριβώς, δικαστικά βέβαια είχε αναστολή με ανακοπή σε κατασχετήρια που είχαμε πετύχει από το νομικό μας τμήμα, που ουσιαστικά τελευταία στιγμή τους έδωσε το δικό μας το τηλέφωνο προκειμένου να δουν αν μπορούν κάτι να κάνουν οι άνθρωποι. Μάλιστα. Σίγουρα όμως πρέπει ακόμα και τελευταία στιγμή, πολύ σημαντικό, μην χάνετε την ελπίδα σας ότι ακόμα και τελευταία στιγμή μην το αφήνετε, μπορεί με μια τελευταία στιγμή προσπάθεια, προσέγγιση, να πετύχετε μια αναστολή του πληστηριασμού. Ακριβώς. Πάμε να δούμε και την επόμενη κάρτα. Πρόκειται για διαγραφές οι οποίες πετυχαίνουμε στα πλαίσια διαπραγμάτευσης Εδώ δεν είναι σε στάτους πληστηριασμού. Δεν είναι σε στάτους, εγγυητής ήταν ο άνθρωπος, υπήρχε και μπέρδεμα με την οφειλέτιδα εταιρεία που χρωστούσε μεγάλο ποσό, 145.000. Πετύχαμε διαγραφή με 12.000 να καταβληθεί σε 2 δόσεις. Καταβλήθηκε και η δεύτερη δόση, τώρα θα πάρουμε και βεβαίως η εξόφληση. Πάμε και στην επόμενη κάρτα. Εδώ μιλάμε για ένα κούρεμα, μην το προσπερνάς έτσι εύκολα. Εδώ μιλάμε για κούρεμα 90%. Για μας μπορεί να είναι καθημερινότητα, για τους περισσότερους που διαχειρίζονται τέτοιες υποθέσεις θα έλεγα είναι το wow. Για τον κόσμο που καθημερινώς δέχεται τηλέφωνα και ζητάει ρύθμιση και τους λένε δεν τους κουρεύουμε τίποτα, είναι θαύμα. Και εδώ μιλάμε για 90% κούρεμα σε δάνειο και δεν το υποσχόμαστε, το δείχνουμε, να το βλέπει ο κόσμος. Λίγες μέρες μετά Χριστούγεννα, ο άνθρωπος έκανε γιορτές ήρεμος, έκανε Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά με ψυχική ηρεμία. Σίγουρα κάτι ανέλπιστο για εκείνον και ένα μικρό δάνειο ομοίως μας το κλείσανε δικό του πάλι αυτή η οφειλή. Πάμε λίγο και στην επόμενη κάρτα. Και με εξασφάλιση να τονίσουμε. Είναι και με εξασφάλιση. Και να πούμε ότι και για το συγκεκριμένο δεν ήταν η πρώτη πρόταση η οποία είχαμε από τη συγκεκριμένη εταιρεία διαχείρισης. Στην πρώτη επικοινωνία ήταν πολύ μεγαλύτερα τα ποσά τα οποία ζητήθηκαν.
μετά από διαπραγμάτευση, μετά από ενστάσεις, οποίες και εμείς αναφέραμε, και συγκεκριμένα η Μελίνα κατάφερε αυτό το κούρεμα, και θυμάμαι ότι όταν μας το ανακοίνωσε στο γραφείο, ήταν και για μας έκπληξη τόσο μεγάλη διαγραφή. Απλώς ήταν αυτό που είχαμε πει σε εκπομπές του Νοεμβρίου, έτσι, και καλούσαμε τον κόσμο, τρέξτε τώρα, γιατί είναι τέλος χρονιάς, οι εταιρείες αυτές θέλουν να πιάσουν στόχους διαρρυθμίσεων, είναι πολύ σημαντικό να τρέξουμε τώρα, και αυτό λοιπόν αυτή η επιτυχία του μεγάλου κουρέματος ήταν απόρρια αυτών των οποίων λέγαμε εμείς τότε. Όσοι μας ακούσαν, πετύχαν. Όσοι δεν μας ακούσαν και κάθονται και δεν ασχολούνται με τίποτα άλλο, δυστυχώς για αυτούς τα πράγματα μελλοντικά θα είναι πολύ δυσίωνα. Απλά, ξεκάθαρα. Σίγουρα ο κάθε δανειολήπτης επιθυμεί, εκτός από το να διευθετήσει ένα δάνειο το οποίο έχει μια υποχρέωση στον πιστωτή του, σίγουρα επιθυμία είναι να δει και μια διαγραφή, και μάλιστα μια μεγάλη διαγραφή. Σίγουρα αυτό είναι το επιθυμητό για όλους. Υπάρχουν βέβαια περιπτώσεις που εμείς πάντα κοιτάμε πρώτα να υπάρχει μια λύση η οποία να είναι βιώσιμη. Αυτό είναι το πρώτο, το πιο σημαντικό. Πιο σημαντικό ακόμα και πολλές φορές από το να υπάρχει και μια μεγάλη διαγραφή. Το να έχουμε μια λύση βιώσιμη, να ξέρουμε ότι πάντα μπορεί να την πληρώσει ο δανειολήπτης, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σωστά. Να δούμε εδώ πέρα, τώρα δεν έχουμε να κάνουμε με εταιρεία που έχει μεταβιβαστεί το δάνειο, έχουμε να κάνουμε με την Α Τράπεζα, το δάνειο είναι στην Α Τράπεζα, με εξασφάλιση, ενήμερο προϊόν. Οι δανειολήπτες έχουν κάνει ρύθμιση το 2021, έχουν αναγνωρίσει κιόλας, το βάζουμε να το βλέπει και ο κόσμος, έχει ολόκληρο τίτλο αναγνώριση οφειλής. Πολύ σημαντικό για τις τράπεζες να παίρνουν την υπογραφή σας, να αναγνωρίζετε οφειλόμενα ποσά, ότι κιόλας έχετε ελέγξει και την κίνηση του δανειακού λογαριασμού. Σας βάζουν πάντα να το υπογράψετε το συγκεκριμένο, για να προκειμένου ακριβώς παράνομες χρεώσεις. Και να αποφευχθούν μετέπειτα ενστάσεις ως προς το ύψος της οφειλής. Λοιπόν, εδώ πέρα οι δικοί μας οι δανειολήπτες είχαν το 2021 αναγνωρίσει την οφειλή τους, 59.000 ευρώ, και το οποίο, όπως θα δούμε και στη δεύτερη καρτέλα δίπλα, έχουν μπει σε μια διαδικασία διευθέτησης, μπορούσαν να καταβάλουν μια δόση των 200 ευρώ. Η τράπεζα τους δέχτηκε το αίτημά τους στα 200 ευρώ, όμως επειδή το συγκεκριμένο ήταν πολύ μικρό ποσό σε σχέση με το ποσό το συνολικό της οφειλής, δεν θα μπορούσε να αποπληρωθεί ποτέ με 200 ευρώ αυτή η οφειλή, τους έβαλε να πληρώσουν τα πρώτα 3 χρόνια αυτά τα 200 ευρώ και μετέπειτα να ανεβαίνει κατά 15% η δόση μέχρι την τελική αποπληρωμή αναπεριόδους. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα, αυτή η ρύθμιση, ότι ενώ πληρώνανε την πρώτη περίοδο των 3 ετών τα 200 ευρώ που μπορούσανε, το ποσό που θα βρίσκανε στο τέλος της τριετίας θα ήταν μεγαλύτερο από το ποσό που αναγνωρίσανε και ρυθμίσανε. Πώς γίνεται αυτό? Όπως εξηγεί και στην περίπτωση, στο ΔΕΛΤΑ, αυτό που έχουμε βάλει σε πλαίσιο να το βλέπει ο κόσμος, αναφέρει ότι σε περίπτωση που το ποσό, οποιασδήποτε δόση που καταβάλλεται κατά τη διάρκεια της περίοδου ΣΤΕΠΑ που το ονοματίζει, δεν εξοφλείται στο σύνολο των δεδουλευμένων τόκων που αντιστοιχούν στην τρέχουσα μηνιαία εκτοκιστική περίοδο, οι δεδουλευμένοι τόκοι έκαστης μηνιαίας εκτοκιστικής περίοδου που τυχόν δεν καταβάλλονται, θα κεφαλοποιούνται στη λήξη επιμέρου περίοδου. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Ότι επειδή η δόση αυτή δεν επαρκούσε ουσιαστικά, ούτε καν ο τόκος ήταν μεγαλύτερο ποσό για την αποπληρωμή. Άρα όλα αυτά τα κρατούσε η τράπεζα στην άκρη και στο τέλος ήρθε και τα πρόσθεσε στο συνολικό ποσό της οφειλής. Και έτσι βρήκανε μεγαλύτερο. Αυτά παθαίνουν όταν πηγαίνουν και υπογράφουν μόνοι τους στις τράπεζες και δεν ρωτάνε και δεν συμβουλεύονται. Από τις χειρότερες ρυθμίσεις που υπάρχουν. Δυστυχώς είναι μια πραγματικότητα την οποία την έχουμε δει ούκο λίγες φορές. Ναι, και σου λέει ο δανειολήπτης, μα αφού πληρώνω, γιατί τώρα χρωστάω 62.000. Ακριβώς. Επειδή βλέπουν ότι κατά αυτόν τον τρόπο μετά, επειδή θα αυξανόταν η δόση, δεν θα μπορούσαν να ανταποκριθούν. Και είδανε και όλος και το ποσό, αντιληφθήκαν ότι το ποσό είχε μεγαλώσει της οφειλής στα 62.000. Να δούμε λιγάκι την επόμενη καρτέλα. Το τυράκι στη φάκα ήταν η αρχική μικρή δόση. Ακριβώς. Ήρθαμε λοιπόν σε συνεννόηση με την τράπεζα. Τους αναφέραμε και σε σχέση με τις καταβολές που είχαν γίνει τόσα χρόνια και με τις κακές ρυθμίσεις τις οποίες υπήρχαν και ότι είχε δημιουργηθεί πλέον σαν καταβολές ένα πολύ μεγάλο... Οι κακές ρυθμίσεις, Μελίνα, είναι αποτέλεσμα των προτάσεων που κάνουν οι τράπεζες. Και ενώ υπάρχει αυστηρότατο θεσμικό πλαίσιο
και από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα στον τρόπο ρύθμισης. Θα τα πούμε την επόμενη εκπομπή πολύ πιο αναλυτικά και θα τα δείτε με στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί την Ευρώπη τη θυμούνται αυτοί που τους βολεύει, πώς ακριβώς πρέπει οι τράπεζες να ρυθμίσουν τα δάνεια. Έχοντας λοιπόν υπόψη εμείς ότι έχουν κάνει ήδη μια αναγνώριση οφειλής, 59.000 το 2021, έχοντας καταβάλει και η τράπεζα πραγματικά τήρησε τους όρους της ρύθμισης που τους είχε κάνει. Δεν είχαμε και πολλά να πούμε πάνω σε ενστάσεις ως προς το ύψος οφειλής. Κοιτούσαμε λοιπόν τουλάχιστον να θεραπεύσουμε όλη αυτή την κατάσταση που ενώ έχουν δώσει τόσο πολλά ποσά, μεγάλα ποσά, δεν έχουν πραγματικά βρει το αντίτιμο, ναι, ακριβώς το ποσό όπως θα έπρεπε. Σε συνεννόηση λοιπόν με την τράπεζα, ρυθμίστηκε η οφειλή. Η τράπεζα έβλεπε ότι δεν προβλέπεται διαγραφή γιατί το ακίνητο είναι στεγαστικό δάνειο πολύ μεγαλύτερης αξίας. Δεν είχε λόγο, δεν ήταν σε καθυστέρηση, ούτε εξολογιστικούς δεν είχαμε κάτι. Αυτό που μπήκαμε σε μια συνεννόηση ήταν να μπορέσουν, αφού μπορούσαν τα 200 ευρώ να αποπληρώνουν, να μας δώσει μια περίοδο για 216 μήνες, τα 26.000 για να μπορέσουν να έχουν αποπληρωθεί με τα 200 ευρώ έντοκα, το υπόλοιπο ποσό των 35.000 ευρώ άτοκο, να μην το κίζετε, το οποίο έχει ο δανειολήπτης τη δυνατότητα στο τέλος αυτής της περίοδου, στους 216 μήνες, είτε να το πληρώσει εφάπαξ, είτε να το βάλει πάλι σε δοσολόγιο εκείνη την περίοδο. Μάλιστα. Με αυτή τη ρύθμιση, που δεν φαίνεται καμία διαγραφή στην πράξη, ο δανειολήπτης για αυτό το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, παγώνοντας το συγκεκριμένο ποσό, γλιτώνει 23.000 ευρώ από τόκους. Είναι μια, όχι άμεση διαγραφή, είναι μια έμεση διαγραφή. Ακριβώς. Και έχουμε να συγκρίνουμε τη μία ρύθμιση με την άλλη ρύθμιση που είχαν. Που δεν θα το έβλεπε κανένας άλλος διαπραγματευτής, πόσο μάλλον δεν και ο εξοδικαστικός που τον έχουν ως Ευαγγέλιο. Όπως έχουμε πει και σας κουβέντες, θα πούμε και στην πορεία με τη Μαριλένα του εξοδικαστικού τι συμβαίνει. Επειδή και ο χρόνος μας παίζει, τι άλλο έχουμε να δούμε, Μελίνα, επί αυτού. Πάμε των επιτυχιών των οποίων έχουμε πάρει μια γεύση τώρα. Παίρνουμε λίγο ένα απεριτίφ των κουρεμάτων, έτσι, γιατί μέσα σε μια ώρα δεν προλαβαίνουμε. Εδώ πρέπει να κάνουμε μια εκπομπή 7 ώρων για να δείχνουμε τα κουρέματα. Απλά θέλει ιδιαίτερη προσοχή αυτό που λέμε στην σύμβαση που υπογράφουμε. Δεν είναι μόνο σήμερα τι θα πληρώνουμε, είναι και μελλοντικά τι προβλέπεται να αποπληρωθεί. Μάλιστα. Να πάμε λιγάκι και στις επόμενες καρτέλες. Το μη χειρομβέτιστον, έτσι, πολλές φορές αυτό καταλήγουμε. Να δούμε λιγάκι και τον εξοδικαστικό, να μας πει και η Μαριλένα. Λοιπόν, Μαριλένα, ο λόγος εσένα, η καθήλυνα αρμόδια του εξοδικαστικού. Εγώ απλώς θα θυμίσω στον κόσμο ότι το έχουμε πει σε ούκο λίγες εκπομπές, ότι ο εξοδικαστικός μηχανισμός δεν είναι η πανάκια, δεν είναι η μοναδική λύση. Πρέπει να σκιαγραφίσουμε το προφίλ του καθενός που οφείλει, είτε δημόσιο, είτε τράπεζες ή οπουδήποτε αλλού, και βάσει της σκιαγράφησης της οικονομικής του κατάστασης και των περιουσιακών στοιχείων θα το προτείνουμε ή όχι το να ενταχθεί στον εξοδικαστικό. Οι περισσότεροι τι κάνουνε, πάνε, δίνουν μερικές χιλιάδες ευρώ σε ένα γραφείο που τώρα ανακάλυψαν τον τρίτο δρόμο για τον σοσιαλισμό. Ελάτε να σας σώσουν μέσω του εξοδικαστικού, κάνουν δηλαδή τον courier, περνάνε τα στοιχεία του δανειολήπτη την άρση και ό,τι βγάλει πρώτος εξοδικαστικούς νομίζουν ότι κάνουν δουλειά. Δεν είναι έτσι. Εδώ θέλει από πίσω να υπάρχει ένα υπόβαθρο, μια ανάλυση ενδελεχή. Μαριλένα, ο λόγος εσένα. Ναι, και πέρα από αυτό που έχουμε πει και σε παλαιότερες εκπομπές, τους λόγους για τους οποίους δεν πρέπει κάποιος να μπει στη διαδικασία οριστικοποίησης της αίτησης, που έχει να κάνει με το κομμάτι αποδοχής και του οφειλόμενου ποσού και όλων αυτών των εξολογιστικών τόκων που έχουν φορτωθεί και των δανειακών λογαριασμών τους οποίους τους αποδεχόμαστε. Πλέον στις τελευταίες αντλήσεις τις οποίες έχουμε κάνει για να δούμε το σύνολο των οφειλών, έχουμε αρχίσει να παρατηρούμε ότι πολλές φορές υπάρχουν παραλήψεις. Δηλαδή βασικά δάνεια τα οποία εμείς γνωρίζαμε ότι υπάρχουν και θέλαμε απλά να δούμε τι άλλη οφειλή υπάρχει, βλέπουμε πλέον ότι πολλές φορές δεν έρχονται αυτά τα δάνεια μέσα στις οφειλές του εκάστοτε δανειολήπτη. Καλά, αυτό μπορεί να μην οφείλεται στον εξοδικαστικό αυτού καθεαυτού. Ναι. Προφανώς πιθανόν να οφείλεται γιατί γίνεται άρση τραπεζικού απορρίτου να έχουν περάσει λάθος στοιχεία από την υπηρεσία. Έτσι. Άρα λοιπόν εδώ γίνεται λάθος μεταβίβαση των στοιχείων από την υπηρεσία προς την ηλεκτρονική πλατφόρμα. Εδώ πρέπει και το Υπουργείο και οι αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου που διαχειρίζονται τον μηχανισμό αυτό να τα δουν αυτά. Είναι λάθη και παραλήψεις οι οποίες είναι σοβαρότατες και να σκεφτεί κάποιος ότι αν δεν θυμόταν αυτός αυτό το δάνειο και έκανε ένα σχέδιο ρύθμισης και υπέγραφε και δεν είχε συμπεριλάβει αυτό το δάνειο, τι θα γινότανε.
ή πολλές φορές κάποιος συνοφιλέτης ή εγγυητής έχει τύχει να μην έχει συμπεριληφθεί στην ή να τον έχουν κάνει διπλοεγγραφή, όπως έχουμε δείξει και σε άλλες εκπομπές. Ή διπλοεγγραφές, ναι. Γενικά η πλατφόρμα θέλει αρκετά μεγάλη προσοχή. Θέλει πάντα μετά την πρώτη άντληση να είμαστε σε συνεννόηση με το δανειολήπτη ότι υπάρχουν αυτές οι οφειλές, τι θυμάται εκείνος, να είμαστε σίγουροι ότι αυτό είναι το σύνολο των οφειλών. Βέβαια, να πούμε ότι κατά την άντληση δίνουμε κατευθείαν τη δυνατότητα στις εταιρείες διαχείρισης να έχουν πλήρη εικόνα όλων των οικονομικών μας στοιχείων, της ακίνητης περιουσίας, των τραπεζικών καταθέσεων, των ακινήτων, ακόμα και των αυτοκινήτων των οποίων έχουμε. Άρα κατά την άντληση και όχι κατά την οριστικοποίηση, από την αρχή από την οποία μπαίνουμε στην πλατφόρμα, όλες οι εταιρείες διαχείρισης έχουν εικόνα πλήρη του τι έχει ο καθένας. Ένα παράδειγμα θα πω επί αυτού που λες και είναι πολύ σωστά αυτά που όλα μας είπες. Εάν κάποιος έχει περιουσιακά στοιχεία τα οποία δεν έχει λάβει γνώση η τράπεζα, γιατί μπορεί να μην έχει πάει ποτέ το ε9 σου, είναι έγκλημα το να πας από αυτά τα φιντάνια τα νέα που το παίζουν συμβουλάτορες και σας βάζουν εξοδικαστικό, να γίνει άρση φορολογικού και τραπεζικού απορρίτου. Γιατί ξαφνικά από το πουθενά η τράπεζα θα ανακαλύψει ότι έχει άλλα 2-3 σπίτια που μπορεί να τα κληρονόμησες από ένα θείο σου, από τον πατέρα σου, από οπουδήποτε αλλού, ή να τα αγόρασες και να μην το είχε ξέρει η τράπεζα, και ξαφνικά να αλλάξει άρδιν ο τρόπος που θα σε προσεγγίσει η τράπεζα. Θέλει μεγάλη προσοχή. Πολύ μεγάλη προσοχή που εμπιστεύεστε ακόμα και την αίτηση εξοδικαστικού. Πάμε λιγάκι στην επόμενη καρτέλα. Εδώ πρόκειται για ένα δανειολήπτη ο οποίος δεν είχε καθόλου εικόνα του τι οφειλές έχει, τι δάνεια είχε αφήσει αρκετά χρόνια, πού ακριβώς είχαν φτάσει σήμερα, αλλά και από ποιες τράπεζες τις οποίες ήταν. Οπότε έγινε από εμάς πέρσι τον Απρίλιο που μας πέρασε μία πρώτη άντληση. Ήρθε το σύνολο των οφειλών του που υπάρχει και δημόσιο και ΕΦΚΑ, αλλά σε ό,τι αφορά τα δάνεια υπήρχε ένα ύψος οφειλών 161.000. Όπως έχουμε πει και σε παλαιότερες εκπομπές, εμείς πάντα προσεγγίζουμε κατευθείαν τους πιστωτές για να μπορούμε να έχουμε και καλύτερες διαγραφές και καλύτερες προτάσεις, γιατί πλέον είναι γνωστό σε εταιρείες διαχείρισης και η θέση την οποία έχουμε και οι ενστάσεις στις οποίες αναφέρουμε, οπότε βλέπουμε πάντα ότι είμαστε σε αιτήματα εκτός πλαισίου. Στην είναι επόμενη... και ένα σύστημα πολύ καλό πληροφόρησης, έτσι, δηλαδή ο εξοδικαστικός πριν την αποδοχή του σχεδίου ρύθμισης, αν δούμε στοιχεία και εμείς και έχουμε εικόνα. Ναι, είναι βοηθητικό για μας το να έχουμε μια πρώτη εικόνα του πού έχει φτάσει σήμερα η οφειλή, ποιο ποσό εμφανίζουν σαν υπαγόμενη οφειλή, ποιο είναι το βασικό και ποιο είναι η τόκη. Και για τις εξασφαλίσεις των πιστωτών, δηλαδή πόσο υπολογίζουν το ακίνητο σε μία περίπτωση εκποίηση, για παράδειγμα. Ναι, έχει μέσα πεδίο που δείχνει η εκάστοτε εταιρεία διαχείρισης πόσο εκτιμάει το ακίνητο. Πολύ σημαντικό και αυτό ακόμη και στο κομμάτι της διμερούς διαπραγμάτευσης. Ναι, βέβαια, εννοείται. Αν εγώ δω ότι χρωστάει 200 και το σπίτι του αποτιμά 50, μέσα της ηλεκτρονικής πλατφόρμας, εννοείται θα πάει να κάνεις πρώτα στα 50, θα τον πεις πάρε 200. Τα λέμε όλα βέβαια δημόσια, αλλά πρέπει να καταλάβουν κάποιοι ποιοι κάνουν σοβαρή δουλειά και ποιοι κάνουν χαβαλέ, να το πω έτσι απλά. Και για να καταλάβει ο κόσμος ότι εδώ εμείς κάνουμε σοβαρή δουλειά, πρέπει να σας λέμε και δημόσια τα μυστικά της δουλειάς μας. Δεν γίνεται αλλιώς. Στη συγκεκριμένη λοιπόν περίπτωση που ό,τι έχει να κάνει με το κομμάτι των δανείων ήταν στις 161.317 ευρώ κατά την πρώτη άντληση. Πάμε λίγο στην επόμενη καρτέλα. Και ο λόγος που ήθελα να το δείξουμε αυτό είναι γιατί μετά που θα φανούν οι διαγραφές, γιατί όλα τα δάνεια αυτή τη στιγμή έχουν κλείσει, είναι επειδή κάποιος βλέποντας τις τόσες μεγάλες διαγραφές θα έλεγε ότι να μωρέ δεν θα είχε καθόλου εισοδήματα, δεν θα είχε ακίνητη περιουσία, γι' αυτό και είχε τόσο μεγάλη διαγραφή. Όμως, σε καμία περίπτωση, ειδικά ο συγκεκριμένος δανειολήπτης είχε πάρα πολύ μεγάλα εισοδήματα, δηλαδή του τελευταίου τους ήταν περίπου στις 400.000 και του προηγούμενου στις 200.000, οπότε από αυτό και μόνο θα μπορούσαν με μια κατάσχεση στις... να καλυφθούν οι πιστωτές. Ακριβώς, αλλά ακόμα και ακίνητη περιουσία ήταν αρκετά μεγάλη και σε περιοχή η οποία είναι αρκετά ελκυστική από ό,τι έχουμε δει για τις εταιρείες διαχείρισης. Πάμε λίγο στην επόμενη καρτέλα που είναι ένας συγκεντρωτικός πίνακας που δείχνει όλα τα δάνεια, το ποσό του κάθε δανείου αλλά και με τι ποσό εφάπαξ έκλεισε. Παρακάτω είναι και τα πρακτικά. Και μιλάμε για ένα μέσο κούρεμα περίπου πόσο, Μαριλένα? Κοντά στο 20% έκλεισε ο συγκεκριμένος δανειολήπτης, δηλαδή από τις 161.317 αποπλήρωσε για όλα τα δάνεια 34.000. Μάλιστα.
Και βέβαια αυτό που θα μου πει κάποιος, καλά, εδώ πριν μας δείξετε κύριε Λελιάτσο 90%, τώρα μας λες 20% και τι πρέπει να πανηγυρίζετε. Κοιτάξτε παιδιά, για να μιλάμε σοβαρά. Στο 20% έκλεισε. Ναι. Όχι 20% διαγραφή, 80% διαγραφή. Ακόμη και το όποιο κούρεμα συμβεί, πρέπει να καταλάβουν κάποιοι ότι όταν υπάρχει εξασφάλιση, η ουσία ποια είναι, δεν είναι το αν είναι 20, 80 ή 50, είναι ότι όταν οι οφειλές είναι πολύ μικρότερες από τα περιουσιακά στοιχεία, είναι πάρα πολύ σημαντικό ακόμη και το 10% του κουρέματος. Αυτό θέλω να τονίσω πιο πολύ, έτσι. Να ξεκινήσουμε με το πρώτο πρακτικό. Έχει να κάνει με την του Value που υπήρχε ένα δάνειο, ήταν 30.000 σήμερα και αυτό έκλεισε με ποσό 5.000. Σε ό,τι έχει να κάνει με τη Veraltis που θα δούμε παρακάτω τα πρακτικά, ήταν 7.500 το ένα δάνειο, έκλεισε στις 2,5 και 28.000 το άλλο, το οποίο έκλεισε στις 7. Πάμε λίγο στην επόμενη καρτέλα που αφορά τα δάνεια που ήταν από την Intrum. Έχουμε να κάνουμε το ένα από 52.755, έκλεισε με 7.900. Το άλλο που ήταν δεύτερος λογαριασμός δανείου που ήταν 751 ευρώ, κατέβαλε 100 ευρώ και είχε εξόφληση. Εντάξει, μικρό ποσό αυτό. Ήταν συνολικό στο όλο της Intrum, δηλαδή το συνολικό ποσό της Intrum που είναι τα επιμέρους πρακτικά ήταν 20.000, το οποίο έκλεισε με 3.000. Απλά εδώ είναι τα πρακτικά ξεχωριστά για να φαίνονται και οι διαγραφές. Στο 15% της απέτησης. Ακριβώς. Η επόμενη καρτέλα έχει να κάνει πάλι με το σύνολο της Intrum, το οποίο ένα μέρος είχε σπάσει. Την έχετε πάρει αμπάρζα την Intrum, βλέπω. Είχε αρκετά εκεί πέρα. Είχε αρκετά, ναι. Της APS αυτό που ήταν από 4.058 έκλεισε με 899. Τα υπόλοιπα είναι από την Intrum που έχει να κάνει με 1.216, αυτό ήταν με 140 ευρώ. Στην επόμενη καρτέλα είμαστε πάλι από την Intrum με 17.000, το οποίο έκλεισε με 2.708. 956 έκλεισε με 112. Συνεχίζοντας είναι ακόμα με την Intrum, το οποίο ήταν 9.358, έκλεισε με 4.500. Πάλι της Intrum είναι άλλο ένα με 3.500, έκλεισε στα 1.600. Και τελευταία ήταν της Veraltis. Πάμε λίγο στην επόμενη καρτέλα. Σύνολο η Veraltis είχε περίπου στις 30.000, το οποίο έκλεισε με... Να δούμε την επόμενη κάρτα με τη Veraltis. Ναι, αυτά ήταν της Intrum τα οποία αναφέραμε και αυτά εδώ είναι της Veraltis. Είναι τα επιμέρους πρακτικά γιατί είχε διάφορα δάνεια. Με 12.000 που ήταν το ένα έκλεισε με 2.900. 10.000 είναι το διπλανό, 10.570 για την ακρίβεια και έκλεισε με 2.600. Στην επόμενη καρτέλα ακόμα είμαστε με τη Veraltis, 5.200 το ένα και έκλεισε στα 1.300. Μάλιστα. Πάμε λίγο στην επόμενη καρτέλα. Πάλι είναι της Veraltis, είναι 6.500 το ένα η σημερινή οφειλή και έκλεισε με 1.800. Και το τελευταίο της Veraltis ήταν 1.000 και έκλεισε με 300 ευρώ. 70%. Και να πούμε ότι επειδή όλα αυτά δεν κλείσανε μέσα σε ένα μήνα, προφανώς. Πέρασαν κάποιοι μήνες, είχαμε μεταβίβαση κάποιου δανείου σε άλλο χαρτοφυλάκιο, οπότε και εκεί καθυστέρησε. Και με τις δέωσες πιέσεις των εισπρακτικών. Σίγουρα, γιατί όπως και να έχει, είχαμε κάνει μια άντληση, είχαν εικόνα και της ακίνητης περιουσίας του, αλλά και των εισοδημάτων του. Έτσι. Οπότε αυτό ήταν ξεκάθαρο από την αρχή σε όλες τις εταιρείες διαχείρισης. Να πούμε ότι κάθε φορά που γίνεται μια εξόφληση, εμείς κάναμε μια επανάντληση στον εξοδικαστικό για να δούμε τι έχει αλλάξει, αν έχει ανέβει εκάστοτε οφειλή και σε τι ποσό έχει φτάσει. Να πούμε ότι σε όλες τις πρώτες επαναντλήσεις υπήρχαν το σύνολο των δανείων που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Οπότε όταν ξέραμε ότι έχουν εξοφληθεί όλα, κάναμε την τελευταία επανάντληση για να μπούμε να αριθμίσουμε και το δημόσιο και εκεί ξαφνικά εμφανίστηκε ένα ακόμα δάνειο της του Value από Eurobank. Το ανακάλυψε εξοδικαστικό στην πορεία δηλαδή. Ναι, δηλαδή αν ήταν Απρίλη, αυτό έγινε λίγο πριν τα Χριστούγεννα, έγινε τέλη Νοέμβρη. Το που εμφανίστηκε αυτό το δάνειο. Μιλήσαμε βέβαια με την του Value, πήραμε τα σχετικά έγγραφα τα οποία χρειαζόμασταν. Ήταν ένα δάνειο, πάμε στην επόμενη καρτέλα, περίπου στις 8.000, ήταν 7.707, το οποίο και αυτό έκλεισε με ένα ποσό 1.500 ευρώ. Τελείωσαν όλο το κομμάτι των δανείων του συγκεκριμένου δανειολήπτη. Ναι, μεν είχαμε μπει από την πλατφόρμα, αλλά κατευθείαν προσεγγίσαμε όλους τους πιστωτές έναν-έναν, τα δικηγορικά γραφεία τα οποία κάποιες εταιρείες διαχείρισης είχαν αναθέσει στις συγκεκριμένες υποθέσεις.
Αναφέραμε όλες τις ενστάσεις τις οποίες είχαμε, ζητήσαμε ένα πλήρη δανειακό φάκελο να έχουμε, γιατί δεν είχαμε το παραμικρό έγγραφο για όλες αυτές τις συμβάσεις, να δούμε σε ποιες ήταν εγγυητής, σε ποιες ήταν ο ίδιος ο φιλέτης, ποιοι άλλοι είχαν συμβληθεί. Γενικά να έχουμε μία πλήρη εικόνα του δανειακού φακέλου που έχουμε πει σε όλες των περιπτώσεων ότι είναι απαραίτητο εργαλείο για μας, και έτσι και μπορέσαμε και είχαμε τόσες μεγάλες διαγραφές. Και μετέπειτα, καθημερινή μάχη, βέβαια, κυριολεκτικά μάχη, στα τηλέφωνα με τις εταιρείες αυτές, προκειμένου να πετύχουμε το μέγιστο αποτέλεσμα. Και ξανά επικοινωνία, γιατί είχαμε πολύ διαφορετικές προτάσεις και από τους ίδιους στην αρχή, βλέποντας τις εξασφαλίσεις τις οποίες είχαν. Όμως με το σωστό τρόπο προσέγγισης καταφέραμε και είχαμε αυτή τη διαγραφή. Ο δανειολήπτης μπόρεσε και αποπλήρωσε ένα αρκετά μικρότερο ποσό από το οφειλόμενο το οποίο είχε σήμερα. Και από αυτό που περίμενε και ο άλλος, γιατί μας είχε δώσει σαν ένα επιθυμητό στα 70.000 για μετρητά να κλείσει. Αυτό θεωρούσε. Και ήταν στο 50% πιο κάτω από αυτό που ήταν το ιδανικό για εκείνον. Ναι. Εγώ ήθελα να συμπληρώσω κάτι το οποίο διαπιστώθηκε τις τελευταίες μέρες, μια και με την ιδιότητά μου πέραν του Προέδρου του Σωματείου δεν πάω να είμαι και οικονομολόγος και δικαστικός πραγματογνώμων. Το γεγονός ότι μου έχουν έρθει 3 υποθέσεις δανειοληπτών, τους οποίους έχει εκδώσει διαταγή πληρωμής η τράπεζα, έχουν δικούς τους δικηγόρους και με την ιδιότητά μου αναθέσανε να συντάξω έκθεση πραγματογνωμοσύνη. Διαβάζοντας λοιπόν την αίτηση εκδόσεως και τη διαταγή, οι εταιρείες διαχείρισης παραλείψανε εκδόλου, εκ του πονηρού, εξαμελίας, δεν ξέρω τι, ότι και οι 3 αυτές οι περιπτώσεις δανειοληπτών είχαν υποβάλει αίτηση να ενταχθούν σε ευεργετικές διατάξεις του νόμου Κατσέλη. Υπήρχε μια προσωρινή δικαστική απόφαση που τους όριζε ένα συγκεκριμένο ποσό να δίνουν κάθε μήνα, 50-100 ευρώ, μέχρι να γίνει το οριστικό δικαστήριο. Καταβάλουν δηλαδή στην τράπεζα ή στο φαντ αυτό το ποσό και μέσα από τα σχετικά της διαταγής πληρωμής και από την κίνηση του δανειακού λογαριασμού διαπιστώθηκε ότι σε καμία περίοδο όλης αυτής της διαχρονικής εξέλιξης, όσο ίσχυε η προσωρινή δικαστική απόφαση, δεν εγγράφουν το ποσό το οποίο κατέβαλε ο δανειολήπτης. Εδώ υπάρχει ένα σοβαρότατο ζήτημα και το οποίο το λέω δημόσια και ανοιχτά και κάνω έκκληση και στα αρμόδια Υπουργεία Οικονομικών, αλλά πρωτίστως στην Τράπεζα της Ελλάδος, γιατί αφορά χιλιάδες δανειολήπτες, οι οποίοι για ένα διάστημα, ασχέτως το ποια ήταν η δικαστική απόφαση, το αν ήταν απορριπτική ή όχι, πληρώνανε βάσει κάποιες προσωρινές αποφάσεις και τα χρήματα τα οποία καταβάλλονταν δεν προσκομίστηκαν και δεν διαφαίνονται μέσα από τα αποσπάσματα των δανειακών τους λογαριασμών. Αυτό είναι ένα σοβαρότατο ζήτημα που δείχνει εδώ πέρα ότι γίνεται μια συγκάλυψη και η ίσπραξη χρηματικών ποσών από χιλιάδες δανειολήπτες που δεν εγγράφονται στα εμπορικά βιβλία της τράπεζας. Ευτυχώς, σε μία εκ των περιπτώσεων αυτών, ένας εκ των δανειοληπτών, τον οποίον προσέφερε αυτά τα χαρτιά και μετά από επικοινωνία που είχα μαζί του, μου προσκόμισε όλα τα καταθετήρια που έδινε κάθε μήνα, ήταν από αυτούς τους ανθρώπους που ό,τι πληρώνουν κρατάνε αποδεικτικά. Κάποιοι τα πετάνε. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος μου έφερε ένα πακετάκι εξτρέ που πληρώνουν τις τράπεζες, του 50 που έδινε κάθε μήνα που όριζε προσωρινή και αντιπαραβάλλοντας τα στοιχεία από την κίνηση του δανειακού λογαριασμού που προσκόμισε η τράπεζα προκειμένου να εκδώσει διαταγή πληρωμής, δεν υπήρχαν. Εδώ λοιπόν, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα. Και απευθύνομαι κυρίως σε δικηγόρους που μας ακούνε, γιατί ξέρω ότι μας παρακολουθούν και πολλοί δικηγόροι, που έχετε υποθέσεις δανειοληπτών, που ήταν με προσωρινή δικαστική απόφαση, που πληρώνανε είτε γιατί δεν τήρησαν την δικαστική απόφαση, είτε υπήρχε απορριπτική η αίτηση του νόμου Κατσέλη, το γνωστό του δόλου, και τους έχουν εκδώσει διαταγή πληρωμής, πρέπει να κάνετε έλεγχο την κίνηση του δανειακού λογαριασμού. Εάν δεν μπορείτε, πάρτε μας τηλέφωνα, κλείστε ραντεβού, να στείλετε είτε ηλεκτρονικά είτε διαζώσεις την κίνηση του λογαριασμού να κάνουμε έλεγχο. Υπάρχει σοβαρότατο ζήτημα και το λέω δημόσια και κάνω έκκληση. Αφορά χιλιάδες δανειολήπτες, οι οποίοι, επαναλαμβάνω και το λέω, χιλιάδες δανειολήπτες που τηρούσαν μια προσωρινή δικαστική απόφαση, πληρώνανε χρήματα στην τράπεζα και δεν φαίνονται από την κίνηση του λογαριασμού όταν και η τράπεζα τους βγάζει διαταγή πληρωμής. Που σημαίνει ότι αυτά τα χρήματα
δεν υπάρχουν πουθενά. Και αν δεν έχεις τα αποδεικτικά της κατάθεσης, αντιλαμβάνεστε τι σοβαρότατο ζήτημα ενέχει για τους δανειολήπτες που δεν κράτησαν τα αποδεικτικά. Εδώ λοιπόν ενέχει κίνδυνο κάποιοι να έχουν πληρώσει και να μην φαίνονται. Πρέπει λοιπόν άμεσα η Τράπεζα της Ελλάδος, γιατί υποτίθεται αυτή είναι το υποπτικό όργανο και καλά του ελληνικού τραπεζικού συστήματος, για να μην πω εκτελεστής, αλλά εν πάση περιπτώσει εμείς κινούμαστε θεσμικά, θα έπρεπε να κάνει ελέγχους, έστω δειγματοληπτικούς, να πάει σε ένα τραπεζικό ίδρυμα και να πει κύριε πόσες υποθέσεις υπάρχουν για το θέμα του νόμου Κατσέλη, να δω αν φαίνονται κινήσεις. Αυτό το βάλω, κλείνω την παρένθεση, είναι πολύ σημαντικό. Μαριλένα, συνεχίζουμε. Ναι, για να κλείσουμε απλά το κομμάτι του εξοδικαστικού. Επί της ουσίας εδώ μιλάμε για μια διμερή διαπραγμάτευση που είχαμε με τις εταιρείες διαχείρισης. Επί της ουσίας ο εξοδικαστικός ήταν ένα εργαλείο για μας να έχουμε μια πλήρη εικόνα των οφειλών του και εν τέλει να μπούμε στη διαδικασία οριστικοποίησης, όπως θα δείτε και στη συγκεκριμένη καρτέλα, όταν πλέον δεν υπάρχει κανένα δάνειο, γιατί έχει εξοφληθεί κατευθείαν με τους πιστωτές, όπως είδαμε και προηγουμένως, και να οριστικοποιήσουμε μόνο για τις οφειλές ως προς το δημόσιο, για να έχει και τις περισσότερες δόσεις, που ίσως είναι και ένα από τα θετικά που έχει η πλατφόρμα του εξοδικαστικού. Μάλιστα. Και τυχόν διαγραφές από προσαυξήσεις και τόκους που έχουν μπει. Σίγουρα. Κλείνοντας, εγώ θα πω για ακόμη μια φορά προσοχή. Ο εξοδικαστικός δεν είναι για όλες τις περιπτώσεις. Ακριβώς. Δεν είναι πανάκιο. Ξέρω ότι έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη διαφήμιση για το κομμάτι αυτό, αλλά δυστυχώς δεν είναι για όλες τις περιπτώσεις. Μέσω του εξοδικαστικού αποδέχεστε το οφειλόμενο ποσό, δεν μπορείτε να πείτε καμία ένσταση μετέπειτα αν δεν τηρηθεί η ρύθμιση και κατά την άντληση δίνετε και πλήρη εικόνα σε όλους τους πιστωτές για την οικονομική σας κατάσταση. Εγώ να συμπληρώσω επί αυτού ότι υπάρχουν περιπτώσεις οφειλετών προς το δημόσιο κυρίως που μπορεί να είναι παραγεγραμμένες. Ναι, πολύ είτε πενταετή ή δεκαετή παραγραφή που προβλέπεται εκ του νόμου ή διαφόρων δικαστικών αποφάσεων και του Συμβουλίου Επικρατείας. Μέσω της διαδικασίας της εντάξεως του εξοδικαστικού έρχεσαι και αναγνωρίζεις παραγεγραμμένες οφειλές οι οποίες θα μπορούσαν με μια ενδικοφανή προσφυγή, δηλαδή στα δικαστήρια, να διαγραφεί από το αφημί σου και πας σε έναν συμβουλάτορα χθεσινό φιντάνι που σου κάνει μια αίτηση και πας και υπογράφεις και αναγνωρίζεις παραγεγραμμένες οφειλές. Θέλει μεγάλη προσοχή, ακόμα και εξοδικαστικός. Θέλει μεγάλο έλεγχο πριν την οριστικοποίηση. Δηλαδή, εμείς πολλές φορές έχουμε δει ότι υπάρχει δυνατότητα διαγραφής λόγω δεκαετούς παραγραφής. Έχουμε συμβουλέψει τον εκάστοτε δανειολήπτη, έχει μπει σε διαδικασία αιτήματος για να διαγραφούν οι οφειλές και μετά έχουμε προχωρήσει σε οριστικοποίηση. Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας είπατε, κορίτσια, σήμερα. Συνεχίστε τον αγώνα και τη μάχη που δίνετε καθημερινά, γιατί ο κόσμος που μας έρχεται είναι ακόμα πιο δύσκολη κατάσταση και βλέπουμε τι γίνεται και σε επίπεδο παγκόσμιο πλέον. Εμείς είμαστε στο μάτι του κυκλώνα όλων αυτών που συμβαίνουν και το βάρος το οποίο καλούμαστε να επομιστούμε είναι πολύ μεγαλύτερο και ειδικά τα επόμενα χρόνια ακόμα δυσκολότερα. Να είστε καλά, αγαπητοί μου φίλες και φίλοι. Ραντεβού την ερχόμενη εβδομάδα, την ίδια πάντα μέρα και ώρα, εδώ πέρα στη φιλόξενη συχνότητα του High TV. Καλό σας βράδυ.